Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Βελονάκη. Σήμερα θα δούμε ξανά πώς δουλεύουμε ένα φιλέ. Εδώ έχω κάνει ένα μικρό δείγμα για να κάνουμε μια εναλλαγή της πλέξης, μιας πλέξης έτσι πρόχειρης. Πριν αρχίσουμε θα θυμίσω μερικά πράγματα που έχω ήδη πει στο tutorial για τα φιλέ με 3 ποδαράκια. Θα πάμε εδώ, δεν θα κάνουμε αυτό το σχέδιο διότι αυτό είναι αρκετά δύσκολο για προχωρημένους. Λοιπόν, και πάμε εδώ γιατί εδώ έχουμε 2 και 1. Λοιπόν, όταν δουλεύουμε σε φιλέ, δουλεύουμε όπως βλέπετε σε τετραγωνάκια. Τα περισσότερα σχέδια είναι κάπως έτσι, αλλά μπορείτε να βρείτε και απλώς καλυμμένο με μαύρο και γκρι χρώμα τα τετραγωνάκια που έχουν τις θηλιές, τα γεμάτα τετραγωνάκια. Λοιπόν, τώρα, όπως έχω πει, έχουμε άδεια και γεμάτα τετραγωνάκια. Μιλάμε για φιλέ με 4 ποδαράκια, που είναι τα πιο συνηθισμένα, γιατί υπάρχουν και τα φιλέ με 3, έχω κάνει το βίντεο, μπορείτε να το δείτε, το link θα το βρείτε όπως και άλλα link κατά τη διάρκεια αυτού του βίντεο ή στο τέλος, και άλλες πληροφορίες θα τις βρείτε κάτω στην περιγραφή, όπως τα κεφάλαια κλπ. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα τετραγωνάκια τα άδεια, όπως βλέπετε, 2 λυσιδίτσες εδώ, 2 λυσιδίτσες εδώ και αφήνουμε αντίστοιχα 2 λυσιδίτσες. Κάνουμε 2 λυσιδίτσες, αφήνουμε. Κάνουμε 2 λυσιδίτσες, αφήνουμε. Κάνουμε 2 λυσιδίτσες, αφήνουμε. Κάνουμε 2 λυσιδίτσες, αφήνουμε. Και φτάνουμε στο γεμάτο. Το γεμάτο έχει 1, 2, 3, 4 ποδαράκια. Μπορείτε να βρείτε φιλέ και με διπλό ποδαράκι, αλλά συνήθως είναι με ποδαράκια. Τα πιο συνηθισμένα είναι με ποδαράκια. Όπως βλέπετε έχουμε 4 ποδαράκια. 1, 2, 3 και 4. Όταν όμως, και εδώ ερχόμαστε στο διπλό εδώ και μπορούμε να δούμε και στο τριπλό, αλλά ισχύει ο ίδιος κανόνας. Είναι ο ίδιος κανόνας που ισχύει και για το φιλέ με 3 ποδαράκια. Όταν έχουμε ένα γεμάτο τετραγωνάκι δίπλα στο άλλο, είτε 3 κλπ. Όταν έχουμε 2 ή περισσότερα γεμάτα τετραγωνάκια το ένα δίπλα στο άλλο, εδώ όπως βλέπετε κάνουμε 1, 2, 3, 4 θηλιές. Όμως αν προσέξετε εδώ για το επόμενο είναι 3 θηλιές που μας περισσεύουν. Και αυτό γιατί αυτό το κεντρικό το ποδαράκι είναι το τελευταίο αυτού του τετραγώνου, αλλά είναι και το πρώτο αυτού του επόμενου τετραγώνου. Δηλαδή στην πραγματικότητα αντί να έχουμε 8 ποδαράκια, 4 και 4, 8, όπως θα ήταν λογικό, έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ποδαράκια. Αυτό είναι κάτι που μπορείτε να συνηθίσετε. Λοιπόν, κάτι άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι για να μπορείτε να ξέρετε προς ποια κατεύθυνση πηγαίνετε, να έχετε κάποιο σημαδάκι, ένα βελάκι, κάτι, και επίσης να έχετε και στο πλεκτό σας ένα σημάδι. Εγώ σήμερα στην προκειμένη περίπτωση έχω αφήσει τις κλωστές αυτές για να ξέρω που ξεκίνησα, που συνεχίζω, για να έχω αφήσει για παράδειγμα την κλωστή αυτή για να ξέρω προς ποια κατεύθυνση πηγαίνω κλπ. Αλλά μπορείτε να βάλετε μια παραμάνα, μια κλωστή, οποιαδήποτε κλπ. Όπως έχω πει, όλες αυτές τις πληροφορίες θα τις βρείτε και στο tutorial για 3 ποδαράκια, για φιλέ με 3 ποδαράκια. Τώρα, πώς μετρούμε τις θηλιές για να κάνουμε την αρχική αλυσιδίτσα. Συνήθως θα βρείτε κάτι τέτοιο. Είτε θα βρείτε ένα έτοιμο φιλέ το οποίο θα προσπαθήσετε να αντιγράψετε, είτε θα βρείτε κάτι τέτοιο, στο οποίο δεν θα έχετε και περισσότερες πληροφορίες. Αυτό όμως το σχέδιο είναι αρκετό. Από μόνο του σας δίνει όλες τις πληροφορίες που σας χρειάζονται. Δηλαδή, σας δίνει τις πληροφορίες για το αν δουλεύετε με 3 ή με 4 ποδαράκια, αν δουλεύετε ποδαράκι, τις θηλιές της αλυσίδιτσας που αφήνετε εδώ στο ενδιάμεσο, και εδώ στην προηγούμενη περίπτωση, όπως βλέπετε, υπάρχει το εξωτερικό περίγραμμα, το οποίο είναι εκτός σχεδίου, αλλά όπως βλέπετε εδώ έχει 4 ποδαράκια και εδώ έχει 3, και χρειάζεται απλώς σαν βοήθημα για να ξέρετε προς ποια κατεύθυνση πηγαίνετε κλπ. Τώρα, για να μετρήσουμε τις θηλιές και να κάνουμε την αρχική αλυσιδίτσα, αφού έχουμε όλες τις πληροφορίες εδώ, έχουμε και τον αριθμό με τις αλυσίδιτσες που μας χρειάζεται σαν πληροφορία. Και αυτό γιατί θα μετρήσουμε τα τετραγωνάκια
και αφού δουλεύουμε με 4 ποδαράκια θα το πολλαπλασιάσουμε επί το 3. Στη συνέχεια βέβαια εδώ θα χρειαστεί να αφήσουμε τις 2 αλυσιδίτσες αυτές αν αρχίσουμε πρώτη σειρά με άδειο τετράγωνο. Θα αφήσουμε οπωσδήποτε τις 3 αλυσιδίτσες που μετρούμε ένα ποδαράκι κλπ. Όλα αυτά θα τα δούμε στη συνέχεια, αλλά είναι πληροφορίες που σας δίνει το φιλέ. Πάντως όταν αρχίζετε χρειάζεστε πάντα τις 3 αλυσιδίτσες που μετρούν πάντα σαν το πρώτο ποδαράκι και στη συνέχεια, όπως έχω πει, προσθέτετε τις αλυσιδίτσες αυτές αν θέλετε να κάνετε κενό τετράγωνο κλπ. Τώρα εμείς θα κάνουμε λίγο από αυτό, θα κάνουμε 1-2 σειρές από αυτό και 1 σειρά από αυτό για να μπορέσουμε να τελειώσουμε γρήγορα το tutorial, να μην σας τρώω το χρόνο. Λοιπόν, τώρα εμείς εδώ μετρούμε για να βάλουμε στην πρακτική αυτά που σας είπα μέχρι πριν λίγο. Εδώ μετρούμε τα τετραγωνάκια μας για να δούμε πόσες αλυσιδίτσες μας χρειάζονται και βλέπουμε ότι έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Έχουμε 8 τετραγωνάκια επί 3 που πολλαπλασιάζουμε όταν δουλεύουμε με 4 ποδαράκια. Έχουμε 24 στυλιές. 24 στυλιές στις οποίες προσθέτουμε αυτό το ποδαράκι εδώ, αυτές τις 3 αλυσίδες που μετρούν για ποδαράκι, και επειδή έχω αρχίσει με κενό προσθέτουμε και αυτές τις 2 εδώ, δηλαδή προσθέτουμε 5 αλυσίδες εδώ. Λοιπόν, αρχίζουμε τώρα. 24 είπαμε, συν 5, 29 αλυσιδίτσες. Ας κάνουμε λοιπόν τώρα τον αρχικό μας κόμπο και την αλυσιδίτσα. Εγώ θα κάνω τον αρχικό κόμπο κατά αυτόν τον τρόπο, γιατί έτσι έχω συνηθίσει και κατά αυτόν τον τρόπο κερδίζω για μια θηλιά. Εσείς μπορείτε να το κάνετε με όποιον τρόπο θέλετε. Λοιπόν, για να κάνουμε την αλυσιδίτσα, παίρνουμε την κλωστή και την περνούμε από τη θηλιά. Παίρνω την κλωστή και την περνώ από τη θηλιά και έχω κάνει ήδη 3 αλυσιδίτσες. Θα κάνω τις 29 αλυσιδίτσες και θα τα ξαναπούμε αμέσως μετά. Τώρα έκανα τις 29 μου αλυσιδίτσες. Τοποθετώ το τσιγελάκι στην 6η αλυσιδίτσα από το τσιγελάκι μου και κάνω ένα ποδαράκι, δηλαδή ένα ζετέ. Τοποθετώ το τσιγελάκι στην θηλιά μου, παίρνω την κλωστή, έχω 3 θηλιές πάνω στο τσιγελάκι μου, ένα ζετέ, παίρνω την κλωστή από τις 2 θηλιές και ένα ζετέ και παίρνω την κλωστή και από τις άλλες 2 και έχουμε κάνει το πρώτο μας τετραγωνάκι, γιατί εδώ όπως είδατε έχω αρχίσει με κενό τετραγωνάκι. Τώρα στη συνέχεια πρέπει να κάνω ένα γεμάτο ποδαράκι, άρα έχω ένα ποδαράκι εδώ και θα πρέπει να κάνω ακόμη 3. Και πάντα σύμφωνα με το σχέδιό μου έχω ένα κενό και ένα γεμάτο τετραγωνάκι, 1, 2 που είναι οι αλυσιδίτσες μου, αφήνω 2 αλυσιδίτσες εδώ, στην τρίτη κάνω ένα ποδαράκι για να κάνω το άδειο και μου χρειάζεται και ένα γεμάτο, άρα έχω το πρώτο μου ποδαράκι, κάνω το δεύτερο, το τρίτο και το τέταρτο. Τώρα έχω σύμφωνα με το σχέδιο 4 κενά τετραγωνάκια, δηλαδή κάνω 1, 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2 αλυσιδίτσες εδώ κάτω και στην επόμενη κάνω ένα ποδαράκι, 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2 αλυσιδίτσες εδώ και στο επόμενο κάνω ένα ποδαράκι, 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2 αλυσιδίτσες και στο επόμενο κάνω ένα ποδαράκι, 2 αλυσιδίτσες και στο επόμενο κάνω ένα ποδαράκι.
Τώρα θα κάνω και την τρίτη μου σειρά για να δείτε πως κάνουμε και όταν το γεμίζουμε. Όταν το γεμίζουμε θα κάνουμε 3 αλυσιδίτσες, γιατί θα κάνουμε άλλα 2 ποδαράκια εδώ μέσα στο κενό. Και ένα ποδαράκι εδώ στο ποδαράκι που έχουμε δίπλα. Ξανά άλλα 2 ποδαράκια εδώ μέσα στο κενό και ένα στο διπλανό ποδαράκι, και έτσι κάνουμε το αντίστροφο αυτή τη στιγμή. Ξανά άλλα 2 ποδαράκια εδώ μέσα και το τρίτο εδώ στο ποδαράκι εδώ πάνω. Ξανά άλλα 2 ποδαράκια εδώ μέσα και το τελευταίο μου εδώ σε αυτό το ποδαράκι πάνω. Τώρα εδώ που ήταν τα 4, εδώ που είναι 4 ποδαράκια, γιατί έχουμε ένα γεμάτο τετράγωνο, θα κάνουμε 2 αλυσιδίτσες, θα αφήσουμε 2 γωνιές, στην επόμενη θα κάνουμε ένα ποδαράκι. Εδώ που έχουμε κενό θα κάνουμε 2 ποδαράκια μέσα στο κενό και το τελευταίο εδώ πέρα πάνω στο ποδαράκι το διπλανό που είχαμε. Εδώ που έχουμε ένα γεμάτο θα κάνουμε 2 αλυσιδίτσες, θα αφήσουμε 2 θηλιές και στην τρίτη θα πάμε να κάνουμε ένα ποδαράκι. Και εδώ που είχαμε, και εδώ που έχουμε το κενό μας, κάνουμε ένα ποδαράκι εδώ μέσα, εδώ μέσα και εδώ στην τρίτη αλυσιδίτσα που είχαμε κάνει στην προηγούμενη μας σειρά. Κατά αυτόν τον τρόπο σας έδειξα πώς δημιουργούμε τα κενά και τα γεμάτα τετραγωνάκια, πώς θα δημιουργούμε από την αλυσιδίτσα και μετά πώς εναλλάσσουμε. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη. Ως την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.